γεφυρώνοντας το χάσμα που για χρόνια τους χώριζε, 27 υπουργοί εσωτερικών γράφουν ιστορία. Πετυχαίνοντας το Λουξεμβούργο συμφωνία επί του κανονισμού διαχείρισης ασύλου και μετανάστευσης, αλλά και του κανονισμού για την διαδικασία ασύλου. These two files constitute the two main pillars of the reform of the EU asylum system and are key to a good balance between responsibility and solidarity. Η συμφωνία που επετεύχθη έπειτα από ένα πολύωρο μπραντεφέρ μεταξύ αντικρουόμενων απόψεων προνοεί δημιουργία υποχρεωτικού μηχανισμού αλληλεγγύης, εξορθολογισμό της διαδικασίας ασύλου, δημιουργία επαρκούς χωρητικότητας, στήριξη της έννοιας των ασφαλών τρίτων χωρών, καθώς επίσης και την κατιέρωση ετήσιας πολιτικής συζήτησης σε επίπεδο υπουργών, η οποία θα θέτει επιτάπητο στη μεταναστευτική κατάσταση και τις ανάγκες που υπάρχουν σε όρους αλληλεγγύης. Η Συμφωνία του Συμβουλίου Δικαιοσύνης και Εσωτερικών Υποθέσεων που ανοίγει τον δρόμο για διαβουλεύσεις με το Ευρωκοινοβούλιο έγινε δεκτή με πανηγυρισμούς από τις Βρυξέλλες. Ένα εξαιρετικά σημαντικό βήμα για τη μεταναστευτική πολιτική στην Ευρωπαϊκή Ένωση επετεύχθη σήμερα στο Συμβούλιο. Ανυπομονούμε να ξεκινήσουμε τους τριλόγους με το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Είμαστε πολύ πιο δυνατοί όταν δουλεύουμε μαζί. Μια ιστορική μέρα. Οι Υπουργοί Εσωτερικών συγκεντρώθηκαν σήμερα και υιοθέτησαν μια σταθερή βάση για διαπραγμάτευση με το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο σε δύο από τις βασικές προτάσεις μας για το Σύμφωνο Μετανάστευσης. Σήμερα δείξαμε ότι δεν τα παρατάμε. Μετά από χρόνια αποτυχιών, δείξαμε ότι όσον αφορά τη μετανάστευση, η Ευρώπη μπορεί να τα καταφέρει. Με την Κύπρο στη δίνη των μεταναστευτικών ροών, η συμφωνία έρχεται να φέρει ικανοποίηση στη Λευκωσία. Καταλήξαμε σε μια σημαντική συμφωνία που αποτελεί το πρώτο ουσιαστικό βήμα για τις συνοριακές διαδικασίες και τη δημιουργία μηχανισμού αλληλεγγύης που αποτελεί πάγιο αίτημα της Κυπριακής Δημοκρατίας και άλλων κρατών μελών της πρώτης υποδοχής, τα οποία δέχονται εντονότατες μεταναστευτικές πιέσεις. Η χθεσινή συμφωνία αποτελεί ένα μόνο βήμα στην μακρά διαδρομή για υιοθέτηση ενός συμφώνου για τη μετανάστευση και το άσυλο. Το Συμβούλιο έδωσε πάντως στην Ισπανία την εντολή, όπως η επόμενη Ευρωπαϊκή Προεδρία, να διαπραγματευτεί την ολοκλήρωση των δύο κρίσιμων κανονισμών που αφορούν την αλληλεγγύη, τον επιμερισμό της ευθύνης και την ενίσχυση των ελέγχων στα σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και Προεδρίες του Συμβουλίου έχουν θέσει ως χρονοδιάγραμμα ολοκλήρωσης της διαδικασίας μέχρι τον Φεβρουάριο του 2024, μια ανάσα δηλαδή πριν τις επόμενες ευρωεκλογές.